μαγαζί είναι καφεκοπτείο και εκτός από καφέ και όλα τα ροφήματα, σοκολάτες, γαλλικού σε καφέ, οτιδήποτε, έχω και αξεσουάρ του καφέ. Δίπλα σε εμάς τώρα, το δικό μας το μαγαζί, το λέσβιο που κάτω τώρα, δίπλα μας ήταν το στυλβωτήριο. Ήταν το παπούτσια, ο Γιάννης. Τούτα τα μαγαζάκια που χαλάσαν για να κάνουν το δωμαρχείο, τότε στηστήκανε. Για να πω τώρα το τι φύγης υπήρχε, εδώ υπήρχε το πρώτο σινεμά του Χασάπη. Χασάπη.